Γεια σας, είμαι η Κατερίνα Σταθοπούλου, είμαι ρεφλεξολόγος και ολιστική θεραπεύτρια. Είμαι επίσης ιδιοκτήτρια του Κέντρου Εναλλακτικών Θεραπείων Alope Living, το οποίο διατηρώ την τελευταία δεκαετία. Επίσης, είμαι δημιουργός της μεθόδου MCR, Multifocal Cranial Reflexology, που θα παρουσιάσω σε λίγες μέρες στο Διεθνές Συνέδριο Ρεφλεξολογίας, και έχω τη χαρά και την τιμή να σας ανακοινώσω ότι θα είμαι στην ομάδα της Σχολής Εναλλακτικών Θεραπείων Holistic.gr και θα εισηγηθώ αρκετά από τα μαθήματα της φετινής χρονιάς. Οι εναλλακτικές θεραπείες είναι το πάθος μου και αυτό είναι που θέλω να μεταλαμπαδεύσω και σε εσάς. Κύριο μέλημά μου είναι η άρτια και ολοκληρωμένη εκπαίδευσή σας, αλλά και η σύνδεση με τον εαυτό σας και όλους τους ανθρώπους που θα περάσουν από τα χέρια σας.